Ποια ήταν η επικαιρότητα του 2015. Αντί να τα πάρουμε με τη σειρά, προσπαθήσαμε να σταχυολογήσουμε κάποιες από τον τύπο, έτσι, κάποιες ανακοινώσεις, κάποιες δημοσιεύσεις του τύπου, όπου αναφέρουν και διαγράφουν την επικαιρότητα της χρονιάς που μας πέρασε. Αύξηση 50% στο κόστος αγροτικής παραγωγής. Όλο αυτό το χρόνο που μας πέρασε, κουβεντιάσαμε αρκετά αυτό το θέμα. Έως 27% θα μειωθεί η παραγωγή στη Νότια Ευρώπη. Διακινούνται ανεξέλεγκτα παράνομα φυτοφάρμακα. Οργή για το πλιάτσικο στους αγρούς. Ένα φαινόμενο που τα τελευταία 2-3 χρόνια, όχι μόνο σε επίπεδο παραγωγών, αλλά και σε επίπεδο καταστημάτων και σε επίπεδο αποθηκών των εταιριών έχει αρχίσει να οξύνεται. Κλειδί η ορθή χρήση των γεωργικών φαρμάκων. Απασχόλησε πολύ αυτό το θέμα. Υψηλό το κόστος για το πιστοποιητικό φυτοπροστασίας. Ανεξέλεγκτη ρύπανση με κοινές συσκευασίες φυτοφαρμάκων. Προβληματισμοί για τη συνταγογράφηση. Νομίζω όλες αυτές οι δημοσιεύσεις περιγράφουν κατά 80-90% όλα αυτά που μας απασχόλησαν και έτσι στην επόμενη διαφάνεια πάλι με μορφή δημοσιεύσεων θα πούμε τι ο Σύλλογος, ο Σύνδεσμος Φυτοπροστασίας με τι ασχολήθηκε. Καταρχήν, ένα πολύ σημαντικό που αντιμετωπίσαμε στα μέσα του καλοκαιριού ήταν οι περιορισμοί της κίνησης κεφαλαίων. Εδώ οι τρεις σύνδεσμοι αποστήλανε επιστολή, αλλά έγινε και συνάντηση με τον Υπουργό, τον κύριο Αποστόλου. Εδώ θα ήθελα να σταθώ στο ότι τόσα χρόνια που δουλεύω στη βιομηχανία ήταν η πρώτη φορά και θετική, έτσι, εξεπλάγην θετικά, και θα πρέπει να το τονίσω, ότι άνθρωποι της ηγεσίας του Υπουργείου μας πήραν την πρωτοβουλία και συζητήσαμε για το τι μέτρα θα πάρουμε και πώς θα μπορέσει στην Επιτροπή του Υπουργείου Εμπορίου να μπουν τα φυτοπροστατευτικά προϊόντα σε προτεραιότητα για να μπορέσει να κινηθεί ο κλάδος. Ένα άλλο θέμα είναι, απασχοληθήκαμε πάρα πολύ με την ορθή χρήση των φυτοπροστατευτικών προϊόντων, με το καλυμπράρισμα των ψεκαστικών, θέματα που απασχολούν το σύνδεσμο εδώ και 10 χρόνια, από το 2005. Επίσης, για τη χρήση των φυτοφαρμάκων και την πιστοποίηση των αγροτών. Μεγάλο θέμα που απασχόλησε και ο σύνδεσμος με διάφορες ημερίδες ήταν παρόν και προσπάθησε να ενημερώνει